Δεν υπάρχει σήμα, Κώστα. Εδώ θέλω να σου πω πώς έχουν τα πράγματα. Κανένα σήμα δεν υπάρχει. Δεν μπορεί να ανοιχνεύσει κανένα σήμα η Βέργα. Εσύ την κάνεις και ανοιχνεύει το στόχο που θέλεις. Δεν εκπέμπει κάτι το αντικείμενο. Πάμε να θάψουμε τώρα ό,τι θέλεις και τα αφήσουμε όσο καιρό θέλεις. Πάμε με όποιο όργανο θέλεις να μετρήσουμε αν βγάζει σήμα. Τίποτα δεν βγάζει. Λόγω της φοράς της γης και των μαγνητικών πόλων, κάποια αντικείμενα μεταλλικά αρχίζουν και φορτίζουν. Γίνονται φυσικοί μαγνήτες. Αλλά αυτή η ενέργεια που εκπέμπουν, μην νομίζεις ότι αν είναι θαμμένο 2 μέτρα, 3 κάτω, ότι την εκπέμπει έξω στην επιφάνεια και μπορεί να την πιάσει και από χιλιόμετρα μακριά. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση, ούτε μία στο εκατομμύριο. Αυτό που μας τρίβει τη Βέργα προς μία κατεύθυνση. Εσύ τη τρίβεις τη Βέργα. Η διέστησή σου, τίποτα άλλο. Και μπορούμε να κάνουμε πολλά πειράματα. Είχα σκοπό στο επόμενο σεμινάριο να βγούμε λίγο στη φύση, να κάνουμε μερικά πραγματάκια τρίκ τέτοια. Εγώ τη τρίβω επειδή είναι σε ρόλο ομάδα. Ο Παναγιώτης που είναι ξύγινες, τι της κάνει. Αν σε πιάσουμε 3 άτομα που σκεφτούμε τελείως 3 διαφορετικούς στόχους, η Βέργα θα πάει μία στον έναν, μία και στη βαστάζηση. Θα την κάνω τη Βέργα να πηγαίνει όπου θέλει. Θα βάλουμε 3 άτομα διαφορετικά, θα σας κλείσω τα μάτια να μην ξέρει ποιος είναι ποιος, θα βάλω έναν να βαστίξει μια Βέργα. Και θα σου βαστάει ένα-ένα στα χέρια. Θα δεις ότι θα στρίβεται σε διαφορετικούς στόχους. Όποιος έχει μεγαλύτερη ενέργεια πάνω θα στρίβει τη Βέργα. Οπότε εμείς είμαστε οι μπαταρίες, εμείς είμαστε ο δέχτης, εμείς είμαστε όλα. Απλά το όργανο θα μας βοηθήσει. Έτσι, το 5% με 10%. Θα μας δείξει εμείς. Είναι η εκδήλωση του εαυτού σου, της ελεύθερης συνείδησης, το πού θα πας. Μπράβο. Μπορείς και με το χέρι σου να το κάνεις. Η διαίσθηση, ο οραματισμός. Υπάρχουν ανθρώποι που κάθονται στην Ελλάδα και οραματίζονται ανθρώπους που βρίσκονται στην Αμερική. Μην πεις για τον Παρβαβίτσα. Καλά, αυτό θέλει γιατρό. Πρέπει να πεις και το γιατρό να έχει. Σε πολλές δημόσιες υπηρεσίες όπως είναι το FBI χρησιμοποιούν ραβδοσκόπους, όχι οραματιστές. Χρησιμοποιούν για διάφορους φόνους και τέτοια. Τη ραβδοσκοπία τη χρησιμοποιούν πάρα πολύ να βρίσκουν τα αντικείμενα του εγκλήματος. Γιατί στην Αμερική δικάζεσαι μόνο όταν βρεθεί το αντικείμενο, το πιστήριο. Ο Μπαρμπαμίτσος είναι μουφα. Τι σημαίνει μούφα? Ήταν Ζωντανός είναι. Ίσως. Έβλεπα δηλαδή Κατά τα κριτήρια τα δικά μου θέλει ιατρική παρακολούθηση. Τώρα, επειδή με παίρνουν πολύ τηλέφωνο. Πάμε σε άλλο άκρο. Εγώ θα ξεκίναγα με ηλεκτροσόκ. Αν δεν συνερχότανε, κρύα τους. Και το τελευταίο στάδιο, καρέκλα. Και που κάμισα δεμένο. Κοίταξε, τώρα για να μην γελιοποιούμε τον άνθρωπο, ίσως. Κοίταξε, η γνώση και η παράνοια είναι μια λεπτή γραμμή. Η γνώση έχει παράνοια. Και κάποτε τους τρελούς τους θεωρούσαν θεούς, δεν ξέρω. Και να σου πω κάτι, δεν υπάρχει λογική και όλα αυτά τα πράγματα. Σημασία έχει το αποτέλεσμα που μας έδωσε δεν ήταν αυτό. Έτσι κρίνουμε ότι κάτι δεν πάει καλά. Όταν σου λέει ότι 1000 λίρες και χτυπάει το τραπέζι και αρχίζει και σου μετράει και τις λίρες κάτι που εν μέρει. Ναι, εν μέρει. Αν είχε τέτοιες δυνατότητες δεν θα έμενε εκεί που έμενε, δεν θα ήταν αυτός που ήταν. Υπάρχουν κάποια ρε παιδί μου, ένας που έχει κάποιες δυνατότητες. Φαίνονται. Δεν θα αφήσει τον εαυτό του. Δηλαδή, δεν αφήνεις τον εαυτό σου τελευταίο και λες για τους άλλους. Δεν πάνε να τα πάρεις. Αφού ξέρεις που είναι, δεν πάνε να τα πάρεις. Αφού πεινάς στο σπίτι σου, δεν έχεις να φας. Δεν έχει έπιπλο μέσα να κάτσεις. Και δεν πάνε να πάρεις λίγα. Εγώ δεν σου λέω πάρ' τα όλα γιατί μπορεί να είσαι ολιγαρχής άνθρωπος. Αλλά πάρε ένα κομμάτι να ζήσεις αξιοπρεπές και να βοηθήσεις και όλους τους άλλους. Ή πάρε το κουβάκι και πες ελάτε εδώ, παιδιά στο χωριό. Αυτά είναι δικά σας, πάρτε τα. Και πώς το δικαιολόγει? Σας είπα, η παράνοια. Δεν τα θέλουν, δεν μου χρειάζονται. Νομίζω ότι ψάχνει να βρει λίρες. Εδώ ψάχνει μια λίρα που είχα στο σπίτι και φάει τον κόσμο να τη βρει. Αυτό δεν το βρήκα. Μου λέει τη βρήκα κατά τύχη στα εργαλεία μου. Τι να σου πω τώρα, δεν ξέρω. Δεν ξέρω πώς σκέφτεται το καθένα. Αλλά αν υπήρχε μια κατάσταση normal. Ο Μπαρμπαμίτσος πιστεύει ότι μπορεί να βρει για τους άλλους, αλλά δεν μπορεί να βρει για τον εαυτό του. Παίζει και αυτό. Δηλαδή λέει ας πούμε ότι εγώ μπορώ να το βρω, αλλά δεν μπορώ να το. Εγώ λέω προσωπική μου άποψη, έτσι. Μπορεί να είμαι εγώ λάθος. Εγώ λέω ότι λέω ο Μπαρμπαμίτσος, επειδή δεν να το γνωρίζω. Αυτό που μπορεί να βρει ο Μπαρμπαμίτσος είναι νερό. Στο νερό είναι καλό, στο παράδειγμα. Ναι, μπορεί να το. Εντάξει, το νερό έχει δυνατό σήμα, αυτό μπορεί να το μπερδέψει. Κοίταξε, πήρε 2 μπουκαλάκια. Ναι. Ένα μπουκαλάκι ήταν εφιαλωμένο, το βάζει εδώ μπροστά του. Και παίρνει και ένα ποτήρι από τη βρύση. Και μου λέει: θες να σου βρω ποιο είναι το νερό της βρύσης και ποιο είναι το μπουκαλάκι. Και λέει: αυτό είναι το μπουκαλάκι. Και είναι το εφιαλωμένο το μπουκάλι πάνω. Αυτό μου λέει το νερό. Αν με αυτά τα κριτήρια θέλεις να μιλήσουμε ότι είναι κάτι σοβαρό, θα μιλήσουμε. Τώρα τα άλλα τα έχει κάψει τελείως. Βάζει νερό σε ένα ποτήρι, αλάτι σε ένα ποτήρι. Μου λέει: θες να σου βρω
που έχω βάλει αλάτι. Και παίρνει το ποτήρι με το αλατόνερο, το βάζει εδώ και το ποτήρι το άλλο. Και σου λέει εδώ έχει αλατόνερο, αλλά δεν έχει. Δεν χρειάζεται. Και να το βάλω εγώ τώρα μπροστά σου να σου πω, παίρνει το φιαλόμενο εδώ, θα το βρει έτσι. Δηλαδή με αυτά τα κριτήρια σου λέω ότι κάτι δεν πάει καλά. Αυτό δεν τα έχει ανεβάσει όμως το τέτοιο. Έχουμε ανεβάσει κάποιον. Δεν έχει χρήματα αυτό, ξέρεις, ανάλογα σε ψηφότητα αυτό. Το άλλο δεν παίρνω είναι. χρήματα. Όχι. Άμα δεν υπάρχει Δηλαδή, αν μιλάμε με τέτοιες κατηγορίες ανθρώπων, εντάξει, εγώ δεν μπορώ να του κρίνω ότι είναι πολύ ωραίος άνθρωπος, φοβερός, τυπάς να σε φιλοξενήσει, ένας πολύ απίστευτος άνθρωπος. Μπορεί να σου δώσει γνώσεις πάρα πολλές, αλλά όχι για το συγκεκριμένο αντικείμενο. Για κάτι άλλο μπορεί. Και τη λύπη, έτσι. Δηλαδή, μπορεί να είσαι κακοδιάθετος και να το δεις και να έχεις και διάθεσή σου. Κοίταξε, η πρόβλεψη ήταν ότι είχα 2 γκόμενες και μια γυναίκα μου τράγανε τα λεφτά, ότι έχω 3 παιδιά, όλα αυτά δεν ισχύουν, ας πούμε. Με τη βέργα την ερώτηση. Ναι. Δεν ισχύει. Και τώρα Μας που είπε ότι. θάψανε οι Πέρσες λέει πριν 15.000 χρόνια. Μετά μας λέει ότι εσύ. Και μετά το διάβασαν Εβραίοι. Αν δείτε τα τελευταία βίντεο, ξέφυγε τελείως. Μας έκανε προβλέψεις για τους αστροναύτες, για τους εξωγήινους. Εγώ δεν λέω δεν υπάρχουν όλα αυτά, αλλά η ροή που τα εκφράζει, λες κάτι δεν πάει καλά. Η λογική, αν βάλουμε λίγο τη λογική μας και τη διέστηση, βλέπουμε ότι κάτι δεν πάει καλά. Χθες έβλεπα έναν ο οποίος έκανε ένα σχήμα κάτι στο τέτοιο και τι λέγει ο άλλος, τι λέει γιατί το κάνεις αυτό. Είχε μια σειρματόβεργα εκεί πέρα και τι λέει γιατί το κάνεις αυτό. Του λέει μια αρκούδα. Του λέει εγώ επικοινωνώ με τις αρκούδες. Και ήταν στην Κρήτη, ξέρω εγώ. Και λέει τώρα, κοίτα να δεις όμως το μυαλό του πώς του δούλευε. Σας λέω ότι η γνώση και η παράνοια είναι μια λεπτή κόκκινη γραμμή. Αν την περάσει από τη μια πλευρά ή από την άλλη, είσαι χαμένος και στις δύο περιπτώσεις. Δηλαδή, αυτό που θα πρέπει να κάνει ένα ερευνητής είναι να είναι πολύ αντικειμενικός. Να βαθίσει πάνω στη γραμμή της γνώσης. Να μην πάει ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Και στο φανατισμό, έτσι. Γιατί και ο φανατισμός, το να νιώσει ξαφνικά Θεός ότι τα ξέρεις όλα, πάλι σε παραπτώματα θα πέσει και σε λάθος. Πάλι θα πέσει σε φανταστικές καταστάσεις. Σε μια μικρή κοινωνία εδώ ακούγονται πάρα πολλές φορές ότι ο τάδε έχει βρει, ο τάδε έχει βρει, ο τάδε έχει βρει. Με τα ίδια. Πολλές φορές. Με τα ίδια πράγματα που φανερώνονται κάποια στιγμή στην πορεία, δεν δικαιολογούν την ανάπτυξή τους αυτή τόσο πολύ. Αυτοί πέσανε σε έναν καλό ραδιοσκόπο, ο οποίος αυτός ο ραδιοσκόπος είναι στην αφάνεια, πέσανε κατά τύχη επάνω. Μία γνώμη. Εγώ θα σου πω τη γνώμη μου. Πολλά πράγματα για να κρυφτούν, κάποιος μπορεί να κάνει μια δουλειά, ένα επάγγελμα που να κάνει κάτι που δεν θέλει να το δηλώσει. Και κέρδισε κάποια πολλά λεφτά. Συγγνώμη που διακόπτω. Χρησιμοποίησα τη λέξη κλειστή κοινωνία. Δεν μιλάμε για τι, να μιλάμε για Νάπολη. Δεν μπορεί, Κωστά, και δίπλα να μένουμε, δεν μπορεί να ξέρει εγώ τι μπορώ να κάνω. Μπορεί να μου δοθεί μια ευκαιρία, να έχω ένα γνωστό κάπως να μου τύχει μια ευκαιρία και να κάνω χρήματα. Και για να δικαιολογήσω αυτά τα χρήματα, να σου πω ότι τα βρήκα σε λίρες. Ξέρω πάρα πολλές φορές. Σε μια τέτοια κοινωνία που η παραβατικότητα έχει φτάσει στην άθηση από το κράτος μας μέχρι και τους πολίτες, για μένα δεν υπάρχει λογικό αυτό ότι βρήκε λίρες. Μπορεί να βρήκε λίρες, μπορεί να κάνει και μια άλλη δουλειά και να οικονομήσει κάποια άλλη χρήματα. Και να θέλει να τα δικαιολογήσει έτσι. Σε κάποιες λίρες απλά για να. Ένας που βρίσκει χρήματα σίγουρα δεν το λέει. Γιατί? Όχι για να μην το πει και θίξει κάποιον ή γίνει κάτι. Φοβάται. Ξέρεις αύριο το πρωί αν θέλει να σου σκοτώσει τα παιδιά σου για να σου πάρουν τα λεφτά. Εδώ κερδίζουν λαχεία και μένει στην ανωνυμότητα και τους κάνεις και μήνυση άμα σε βγάλουν στην τηλεόραση. Αύριο το πρωί για 10.000 ευρώ μπορεί να σου ξυληρώσουν την οικογένεια. Ποιος θα το πει αυτό το πράγμα ότι βρήκες λίρες? Γι' αυτό λέμε ότι μην ακούτε πολλά πράγματα. Αυτός που θα βρει θα το πει. Οπότε μην αυτούς που ακούτε ότι βρήκα χιλιάδες λίρες, έκτισα σπίτια, έκανε κάτι άλλο θέλει να καλύψει. Οι πράξεις το δείχνουν. Ναι, μπορεί και όντως ο άνθρωπος αυτός να έχει μια ικανότητα, να έχει εκπαιδευτεί και να ξέρει να ψάξει και να βρει. Ή να έχει κάποιον γνωστό που να τον βοήθησε να το κάνει. Δεν αποκλείεται αυτή την περίπτωση. Στόχοι υπάρχουν. Θέλω να ρωτήσω δηλαδή ότι καλή ραδιοσκόπη, καλή με την έννοια καλή όπως το φαντάζεται ο καθένας, υπάρχουν αλλά υπάρχουν στην αφάνεια ή δεν υπάρχουν κατά τη γνώμη σου καλή ραδιοσκόπη? Υπάρχουν, πώς δεν υπάρχουν? Υπάρχουν. Υπάρχουν πολύ αξιολογικοί άνθρωποι. Έχουν μιλήσει με τον εσωτερικό του κόσμου περισσότερο από εμάς. Να σας πω λιγάκι ένα μεγάλο μυστικό. Κάποιος που ασχολείται με τον εσωτερισμό δεν τον ενδιαφέρει η ύλη. Έτσι, έχει φύγει από το κομμάτι της ύλης. Σίγουρα θα είναι πολύ δύσκολο να το συναντήσει γιατί πια δεν τον ενδιαφέρει η ύλη. Ούτε ο Χρυσός να σου βρει ούτε τίποτα. Έχει ξεπεράσει αυτό το επίπεδο. Οπότε πολύ δύσκολο να τον συναντήσεις, πολύ δύσκολο να ασχοληθεί μαζί σου. Γιατί πλέον μπορεί και βλέπει πράγματα πάνω σε σένα που εσύ δεν τα φαντάζεσαι. Σωστά. Έτσι. Και όταν βλέπει την πολυσυνθηκότητα των ελαττωμάτων σου και το τι άτομο είσαι μόνο με μια ματιά και καταλαβαίνει το τι γίνεται, γιατί η διαίσθησή του αυτό του κάνει, να είσαι σίγουρος ότι ίσως να μην ασχοληθεί μαζί σου. Ίσως. Ναι. Ίσως και να ασχοληθεί για κάποιους άλλους λόγους. Ναι. Αλλά δεν ξέρω σε αυτό να σου απαντήσω. Δηλαδή υπάρχουν ανθρώποι οι οποίοι μπορούν να σε γυμνώσουν
Να σε γυμνώσουν εννοώ. Να σε δούνε δηλαδή. Πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ. Και πράγματα που δεν φαντάζεσαι. Κάποιοι βγήκε ένας. Παλιά λέγανε για την άβρα. Αυτό εξελίχθηκε λίγο σε μύθος. Η άβρα τι σήμαινε? Η θερμότητα του σώματος που βγάζει και κάνει κάποιους χρωματισμούς. Στον εσωτερισμό, αν κοπεί ένα άκρο σου, ένα χέρι σου. Ο άνθρωπος συνεχίζει να αισθάνεται αυτό το χέρι. Έτσι, αν πούμε ότι αυτό το περίβλημα, η ουσία που υπάρχει, γιατί το σώμα είναι ένα κουστούμι. Η ουσία μέσα μας είναι το σώμα μας, η ψυχή μας. Έτσι, πολλοί άνθρωποι έχουν χάσει το χέρι του. Έχω ένα φίλο που μου βγάλει και ένα βίντεο μαζί. Έκοψε το χέρι του από ατύχημα και αισθάνεται το χέρι του. Το λειτουργεί κανονικά. Αισθάνεται, πιάνει πράγματα. Διαισθάνεται πράγματα. Χωρίς να τα αγγίζει καν. Αισθάνεται δηλαδή νοητά ότι έχει το χέρι του με το μυαλό του. Σε ένα πείραμα που κάναμε, δυο μας, του κρυψαν ένα αντικείμενο, μάλλον του τύλιξαν ένα αντικείμενο κάπου και το πάνε να μου πει τι είναι, να το πιάσει. Και το πιάσε με το χέρι που του λείπει. Και μου πει τι είναι. Δηλαδή έχουμε πολύ δύναμη στο μυαλό. Ο άνθρωπος είναι ένας μικρός θεός. Στο λέω και πάλι. Μπορείς να δεις πράγματα πίσω από αυτό που βλέπεις στον Κώστα. Το τι υπάρχει μέσα. Δούλεψε με τον εαυτό σου, καθάρισε τα ελαττώματά σου, άφησε την ελεύθερη συνείδηση να δουλέψει και θα το βλέπεις και εσύ. Δεν θα σε τρομοκρατήσουν στην αρχή αυτά, δεν είναι? Δηλαδή, αν εγώ μπορώ να ξεγυμνώσω εσένα, να μπορέσω έναν άνθρωπο. Κοίταξε, φεύγεις από το επίπεδο που σκέφτεσαι τώρα. Δεν θα σε τρομοκρατήσει, δηλαδή δεν θα φοβηθείς. Να φοβηθείς τι? Δεν θα σε τρομοκρατήσει όταν, ας πούμε, δεις κάποια πράγματα σε κάποιον άλλον άνθρωπο. Ό,τι έχεις δει στον εαυτό σου θα δεις και στον άλλον. Δεν θα δεις κάτι διαφορετικό. Αυτό που θα δεις στον άλλον, το βλέπεις και στον εαυτό σου. Οπότε θα κρίνεις αν μιλήσεις μαζί του για να τον κάνεις παρέα και μόνο το παρουσιαστικό του. Από αυτό που εκφράζει. Από αυτό που εκπέμπει δίπλα του. Όλοι δίπλα μας εκπέμπουμε μια ενέργεια. Αυτή η ενέργεια πολλοί άνθρωποι σε αγγίζουν και αμέσως αισθάνονται συναισθήματα. Ναι. Θα έχει τύχει πολλές φορές να χαιρετήσει έναν άνθρωπο και να σου βγάλει είτε θετικά είτε αρνητικά συναισθήματα. Πάρα πολλές φορές. Έτσι. Υπάρχουν άνθρωποι που χαιρετάμε και λέμε: εγώ δεν θέλω να τον ξαναδώ αυτόν τον άνθρωπο. Δεν με κάνει να καλά. Ή βλέπεις κάποιον το προσεκτικό του. Με αυτόν θέλω να τον δω. Πρέπει να κάνω παρέα. Θέλω να μάθω, να μάθει από μένα. Είναι ένα στην περιοχή μου. Ό,τι είσαι το εκπέμπεις να ξέρεις πάντως. Είναι ένα στην περιοχή μου φοβερός άνθρωπος, οικογενειάρχης, με παιδιά, με οικογένεια, ξυλουργός κτλ. Μου έρχεται να του ρίξω σκαμπίλι μου, έτσι το βλέπω στον δρόμο. Δεν μου έχει κάνει τίποτα, δεν έχει πειράξει κανέναν. Συναντιόμαστε για την καφετέρια, κάνα πρωινό που πάω να πάρω ένα καφέ και θέλω να του ρίξω σκαμπίλι. Μπορεί να διαισθάνεσαι πράγματα που δεν μπορείς να τα εκφράσεις. Να σου εκπέμπει πράγματα. Δεν με εκπλήσει. Και κανένα δεν με εκπλήσει. Αυτός ο άνθρωπος μπορεί να έχει μια ενέργεια που το περιτύλιγμα του να είναι μια ενέργεια τέτοια που σε σένα να αντιδρά έτσι. Γιατί? Για πολλούς λόγους πάλι. Δεν θέλω να δεν θέλω ούτε καν να το συναντήσω στον δρόμο. Δεν έχω τσακωθεί, να φιλήσει τους άνθρωπους. Νομίζω ότι παιδιά φτάσαμε στο τέλος. Όντως ζαλιζόμουν, δεν υποθυμούσα. Υπάρχουν, κάποτε τους λέγανε βρικόλακους, αυτούς ότι πίνουν αίμα. Υπάρχουν άνθρωποι που απορροφούν την ενέργεια τη δικιά σου. Δεν υπάρχει αυτό. Ναι. Και συνειδητά κιόλας. Κάποια συνείδητα. Έχω βρεθεί με άνθρωπο που με κάνει να εξαντλούμε. Δεν με κάνει να αισθάνομαι καλά. Ζαλιζόμουν να πέσω κάτω, ένιωθα μεθυσμένη χωρίς να έχω πιει. Και υπάρχουν ανθρώποι που σε κάνουν και γεμίζεις. Αυτό είναι ένα άλλο σεμινάριο, γιατί θα πάμε πολύ μακριά και ίσως να μην ενδιαφέρει αυτούς που ψάχνουν να βρουν χρυσό. Έτσι, γιατί το 99,9% εδώ μέσα είναι για χρυσό. Εγώ είμαι λίγο πιο πολύ σε κάτι άλλο. Και να σας πω και την αλήθεια, αυτό το σεμινάριο θέλω να το κάνω μόνο και μόνο για να συγκεντρήσω το ενδιαφέρον για κάτι άλλο. Πραγματικά σας λέω που είναι παντελώς αδιάφορο το αν θα βρείτε χρυσό ή όχι. Λυπάμαι που το λέω, αλλά θέλω να είμαι ξεκάθαρος. Θα με διέφερε όμως να ασχοληθείτε και με άλλα πράγματα. Καλό είναι. Χρυσό γιατί μας διευκολύνει. Δηλαδή. Αλλά στο βουνό δεν μπορώ να είναι. Ποιος θέλει να τον εαυτό σας? Ιδιαίτερα βράδυ. Θα είναι πιο ουσιώδης δηλαδή. Το χρυσό θα το βρεις. Κάποια στιγμή όμως δεν θα σου κάνει τίποτα αυτό το χρυσό. Θα πας σε μια άλλο επίπεδο κατάσταση. Δεν δες το από τώρα να δεις και μια άλλη μάτια. Να δεις σε περιμένει. Και τόσο χρυσό και να πάρεις δεν θα σώσεις τίποτα. Έτσι ακριβώς. Δεν λέω ότι είναι καλοπροαίρετο, έτσι. Μα κάνουμε μια ποιότητα ζωής. Αλλά δεν είναι το Α και το Ω. Δημιουργείς άλλες ανάγκες μετά, δεν σου φτάνει. Τότε δεν σου φτάνει κάτι. Αν έχετε προσέξει ο εαυτού σας ότι όσο δουλεύετε και βγάζετε χρήματα, όλο και περισσότερα θέλουμε. Έτσι, γιατί οι ανάγκες μας αυξάνονται. 50 κυβότια λίρες να βρεις, οι ανάγκες σου θα αυξηθούν κι άλλο. Θα θες κι άλλες. Θα θες μετά 300. Για μένα περισσότερο, επειδή ασχολούμαι χρόνια με το κομμάτι, πάρα πολλά χρόνια με το παιδί, είναι η ειδονή όταν βγάζω από τη γη κάποιο νόμισμα. Ότι εγώ το βρήκα. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Αν το δεις σαν χόμπι. Ευτελώς αξία, πρόσεξε. Απλά όμως ότι εγώ το βρήκα. Από μακριά με τη βέργα. Πήρα πηγή κανένα χάρτινο νόμισμα. Ναι, εκεί την ώρα για μένα είναι η καλύτερη ικανοποίηση.
Αν το κάνει σαν. Ερευνητή, Έτσι. Μα ο ερευνητής αυτό είναι, ανακαλύπτει καινούργια πράγματα. Είτε τα βρίσκει θαμμένα, είτε τα βρίσκει σε σπηλιές, είτε. Έρευνα. Η έρευνα είναι ένα πολύ καλό χόμπι. Έτσι. Αν το δεις σαν χόμπι, είσαι κερδισμένος. Αν το δεις σαν επάγγελμα, χάθηκες. Χάθηκες. Παιδιά, υπάρχουν άνθρωποι που έχουν καταστραφεί με αυτό το χόμπι. Ναι. Καταστραφεί, όπως το λέω. Εγώ θα ήθελα να είστε αντικειμενικοί. Κάντε το, μαζί σας είμαι. Όπου μπορώ να βοηθήσω, θα βοηθήσω. Αλλά κάντε το σαν χόμπι. Μην το κάνετε σαν αρρώστια και σαν επάγγελμα. Κάντε τα επαγγέλματα που έχετε, ζήστε από αυτό που κάνετε. Και ανοίξτε μια πορτούλα, μήπως είναι να σας δοθεί κάτι να το πάρετε. Είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Πολύ απλά. Σας λέω πραγματικά, αν λίγο δουλέψετε με τον εαυτό σας, λίγο, ξεκινήστε το από αύριο, από σήμερα, όχι αύριο ούτε μεθαύριο. Ξεκινήστε από σήμερα. Δουλεύτε λίγο με τον εαυτό σας σήμερα, κάντε αύριο ραδιοσκοπία. Θα δείτε εκπληκτικά αποτελέσματα. Αλλά δουλεύτε λίγο με τον εαυτό σας. Δείτε ποιοι είσαστε και τι δυνατότητες έχετε και κάντε τις περισσότερες. Ξυπνήστε αυτό που πρέπει να ξυπνήσετε από μέσα σας. Όλα είναι μέσα. Δεν είναι τίποτα έξω. Ούτε εγώ, ούτε ο ένας, ούτε ο άλλος. Κανένας δεν μπορεί να σε καθοδηγήσει. Αυτός που θα δώσει την πραγματική γνώση είναι ο εαυτός σου. Δεν το λέω εγωιστικά. Υπάρχει κομμάτι ελεύθερη συνείδηση. Τέλος. Και να μην προσκολάτε σε ομιλητές και καθοδητές. Να ρωτήσω κάτι. Ό,τι είστε εσείς είμαι και εγώ. Ό,τι είναι ο καθένας που μιλάει είναι το ίδιο κομμάτι από εσάς. Δέστε στον. Εκείνο ο δάσκαλος, ο εαυτός σας είναι ο δάσκαλος. Αυτό το πράγμα. Δηλαδή τώρα εγώ έχω ξέρω, μια πολύ καλή ποιότητα ζωής. Έτσι. Έχω το επάγγελμά μου, έχω φτιάξει τη ζωή μου από εδώ από εκεί. Εάν ακολουθήσω τον εσωτερικό μου κόσμο και αυτός ο εσωτερικός μου κόσμος μου λέει να πάω να καταστραφώ. Δεν θα σου πει ποτέ η ελεύθερη συνείδηση σου να πάει να καταστραφείς. Η ελεύθερη συνείδηση είναι η γνώση. Η γνώση ποτέ δεν θα σου πει να πάει να καταστραφείς, ούτε να πήδηξε από κανέναν γκρεμό. Η παράνοια θα σου το πει αυτό. Όταν παρανοήσεις, π.χ. Μπαρμπαμίτσος και τέτοιες κατηγορίες. Εκεί φτάνει στην παράνοια. Κάνουμε μάλλον ένα τέλος τώρα του σεμιναρίου. Θα το επαναφέρουμε και με άλλα θέματα πιο πολλά. Εντάξει, κάναμε ήδη αρκετές ώρες. Εγώ δεν ξέρω, δεν είναι και τίποτα. Μόνο άκουσα. Να φέρουμε ένα καζάνι λίρες, να το βάλουμε εδώ, να αρχίσουμε. Θα ανοίξουμε στο επόμενο σεμινάριο. Δεν θα ανακοινώσουμε. Θα το ανακοινώσουμε το επόμενο. Να βρούμε λίγο χρόνο και θα το κάνουμε πάλι. Θα κάνουμε τεχνικές τώρα, θα κάνουμε άλλα πράγματα. Αλλά έπρεπε να ξεκινήσουμε από κάπου. Δεν μπορούμε να τα ξεκινήσουμε όλα να τα κάνουμε. Ένα κεφάλι τέτοιο δεν καταλαβαίνουμε τίποτα.